Γεια σου! Και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τα 10 πιο παράξενα ρεκόρ Guinness. Στην πρώτη θέση είναι η Chris Walton, η οποία είναι κάτοχος του ρεκόρ Guinness για τα μακρύτερα νύχια. Επίσης, έχει πάνω από 8 χρόνια για να κόψει τα νύχια της. Το βραβείο για τα περισσότερα κουτάλια σε ανθρώπινο σώμα ανήκει στον Έτιμπαλ, ο οποίος είχε 50 κουτάλια κολλημένα πάνω στο σώμα του. Ο Τζιν Σονγκάο ήρθε σε άμεση επαφή με το χιόνι για 46 λεπτά και 7 δευτερόλεπτα, θέτοντας έτσι ένα καινούριο ρεκόρ στην αντίστοιχη κατηγορία. Ο Άλεν Ρόσμπορν έσπασε το προηγούμενο ρεκόρ του κάνοντας κόλπα με 3 λησοπρίωνα 62 φορές στη σειρά. Ο Πιτ Γκλάζεμπρουκ κατήχε το ρεκόρ για το πιο βαρύ κρεμμύδι του κόσμου, το οποίο ζύγισε 7 κιλά. Ο Watanabe κρατάει το ρεκόρ Guinness για την ψηλότερη μοϊκάνα, η οποία έχει ύψος περίπου 1 μέτρο. Μια θέση στο βιβλίο με τα ρεκόρ Guinness έχει λάβει επάξια ο Τραμ Βαν Χάι, που διαθέτει τα πιο μακριά μαλλιά στον κόσμο, το μήκος των οποίων φτάνει τα 6,5 μέτρα και ζυγίζουν ούτε λίγα ούτε πολύ 23 περίπου κιλά. Ο ίδιος ζωντανολόγος στο επάγγελμα ζει στο Βιετνάμ και ασχολείται με τη θεραπεία των ανθρώπων με φυσικά προϊόντα, ενώ έχει να κόψει τα μαλλιά του πάνω από 50 χρόνια. Μωρό μόλις 8 μηνών από την Κολομβία, το οποίο ζυγίζει 21 κιλά. Μάλιστα, το υπερβολικό του βάρος τον έκανε να τρυπώσει σε μια θέση στο βιβλίο Guinness ως το πιο βαρύ βρέφος του κόσμου. Ο Colin Furze είναι 32 ετών και έχει καταφέρει να μπει στο βιβλίο Guinness 3 φορές. Το επάγγελμά του είναι υδραυλικός και τον ελεύθερο του χρόνο κάνει απίθανα πειράματα στο εργαστήριο που έχει στήσει στον γκαράζ του σπιτιού του. Είναι ένας άνθρωπος που βλέπει τα πράγματα με άλλη ματιά, δημιουργώντας απίθανες εφευρέσεις, από το ποδήλατο πύραυλος και το τείχος του θανάτου για τις μοσικλέτες, ως το γρηγορότερο καροτσάκι. Ο Colin δοκιμάζει τις εφευρέσεις του και αφήνει τους πάντες με το στόμα ανοιχτό. Πριν πάμε στο νούμερο 1, μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe. Ο 24χρονος Nick Stebert εξασφάλισε τη θέση του στο βιβλίο Guinness χάρη στη γλώσσα του, η οποία μακριά που είχε μετρηθεί, καθώς είναι 10 και 1 εκατοστά. Μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe, like και να αφήσεις τα σχόλιά σου. Εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο.